ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξαση ο Θεός, η ελπίσιμον δόξαση, βασιλεύ ουράνιε, παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον ημίν και καθάρισον ημάς από πάσχη είδος και σώσον αγαθέτα ψυχάσιμον. Αμήν, εις πολλαίτη δέσποτα, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς. Κύριε Λάστη, δείτε τις αμαρτίες ημών. Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών εν και εν το όνοματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστεί το όνομά σου, ελθέ το η βασιλεία σου, γεννηθεί το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άφεση μην το οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών. Και μη εις εν έγκυς ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σκρούεστην η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν το Βασιλείμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστό το Βασιλείμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν αυτό Χριστό το Βασιλεί και Θεό ημών. Ελέησόν με ο Θεός, κατά το μέγα ελαιό σου και κατά το πλήθος των νυκτηριμών σου εξάλειψον το ανόημά μου. Επιπλείον πλήνων με από τις ανομίας μου και από τις αμαρτίας μου καθαρισόν με. Ότι την ανομία μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου ενώπιόν μου εστί διαπαντός. Σύ μόνο ημαρτών και το πονηρών ενώπιόν σου επίησα, όπως αν δικαιωθείς εν της λόγης σου και νικήσεις εν το κρινές θέσε. Ιδούγαρν ανομίες συνελήφθην και αμαρτίες εκείσεις έμει μήτρ μου. Ιδούγαρ αλήθεν ηγάψας τα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας σου εδηλωσάσμη. Ραντίς με ισόβο και καθαριστήσομαι, πλυνείς με και υπέρχειον αλευκανθήσομαι. Ακουτίς με αγαλίασιν και φροσύνην αγαλιάσονται ως θέατε ταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπόν σου από των αμαρτιών μου και πάσα στα ανομίες μου εξάλειψον. Καρδίαν καθαράν κτίσον εν εμεί ο Θεός και πνεύμα ευθές εγγέννησον εν της εγκάτης μου. Μη απορρίψεις με από του προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιον μη αντανέλεις επ' εμού. Απόδοσ' μη την αγαλίαση του σωτηρίου σου και πνεύμα τη γεμονικό στήριξόν με. Διδάξω ανώμους στα σοδού σου και ασεβείς επί σε επιστρέψουσι. Ρίσε με εξαιμάτων ο Θεός. Ο Θεός τη σωτηρία μου αγαλιάσεται η γλώσσα μου την δικαιοσύνη σου. Κύριε τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσή σου. Ότι η θέλη σας θυσίαν έδωκαν ολοκαυτώματα ουκ ευδοκίσεις. Θυσία το Θεό πνεύμα συντετριμένων, καρδίαν συντετριμένην και τεταπεινωμένην ο Θεός ουκ εξουδενώσιν. Αγάθινον Κύριε εν τη ευδοκία σου την Σιών και οικοδομηθεί το τα τείχη Ιερουσαλήμ. Τότε ευδοκίσεις θυσίαν δικαιοσύνης αναφοράν και ολοκαυτώματα, τότε ανήσουσιν επί το θυσιαστήριόν σου μόσχους. Ο Θεός εις την βοηθειάν μου πρόσχειες, Κύριε εις το βοηθήσε μη σπεύσον. Εσχυνθήτωσαν και εντραπήτωσαν οι ζητούντες στην ψυχή μου. Αποστραφήτωσαν εις τα οπίσω και κατεσχυνθήτωσαν οι βουλόμενοι μη κακά. Αποστραφήτωσαν παραυτήκα εσχυνόμενοι οι λέγοντές μη εύγε εύγε. Αγαλιάστοσαν και φραθήτωσαν επί συπάντες οι ζητούντες σε ο Θεός και λεγέτωσαν διαπαντός. Μεγαλυνθεί το Κύριος οι αγαπώντες το σωτήριόν σου. Εγώ δε πτωχός ημί και παίνεις ο Θεός βοήθησόν μη. Βοηθός μου και ρίστης μου, εισύ Κύριε, μη χρονίσεις. Κύριε, εισάκουσον της προσευχής μου, ενώτησε την δέησή μου εν τη αληθεία σου, εισάκουσον μου εν τη δικαιοσύνη σου. Και μη εισέλθεις εις κρίση μετά του δούλου σου, ότι ου δικαιωθήσετε ενώπιόν σου πας ζών.
ότι κατεδίωξεν ο εχθρός την ψυχή μου, ταπείνωσεν εις γήν την ζωή μου. Εκάθισέμεν σκοτεινήσεως νεκρούς αιώνος και οικειδίασεν επ' εμέ το πνεύμα μου, εν εμείε ταράχθη καρδία μου. Εμνήσθην ημερών αρχαίων, εμελέτησαν πάση της έργης σου, εν ποίημας των χειρών σου εμελέτων. Διεπέτασα προσέτας χείρας μου, η ψυχή μου ως γη ανιδρώσει. Ταχύ εισάκουσον, Κύριε, εξέλιπε το πνεύμα μου. Μη αποστρέψεις το πρόσωπον σου απ' εμού και ομοιωθήσω με τις καταβαίνουσιν εις λάκων. Ακουστών ποίησον μη το πρωί του ελαιός σου, ότι επί σύ ήλπισα. Γνώρισον μη, Κύριε, οδόν, εν υπορεύσομαι, ότι προσέ ήρα την ψυχή μου. Εξελούμαι εκ των εχθρών μου, Κύριε, προσέ κατέφυγον. Δίδαξον με του πίντο θέλημά σου, ότι σύ ή ο Θεός μου. Το πνεύμα στο αγαθόν οδηγήσει με εν γη ευθεία, ένα κέντρωματό σου, Κύριε, ζήσεις με. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάξεις εκ θλίψεως την ψυχή μου και εν το ελέη σου εξολοθρεύσεις τους εχθρούς μου και απολύσεις πάντα σου θλίβοντας την ψυχή μου, ότι εγώ δούλος σου ημί. Δόξα εν υψίστης Θεό και πηγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Υμνούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμεν σε δια την μεγάλη σου δόξα. Κύριε Βασιλέφε, Πουράνιε Θεέ, Πάτερ Παντοκράτορ, Κύριε Ιε μονογενέση Ιησού Χριστέ και Άγιον Πνεύμα, Κύριε ο Θεός, ο αμνός του Θεού, ο Υιός του Πατρός, ο αίρον την αμαρτία του κόσμου, ελέησον ημάς ο αίροντας αμαρτίας του κόσμου. Πρόσδεξε την δέησιν ημών, ο καθήμενος εν δεξιά του Πατρός και ελέησον ημάς, ότι σιή μόνος Άγιος, σιή μόνος Κύριος Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός αμήν. Καθεκάστην εσπέραν ευλογήσωσε και ενέσω το όνομά σου εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος. Κύριε καταφυγή εγεννήθηση μην εν γενεά και γενεά. Εγώ είπα Κύριε ελέησόν με, ίασε την ψυχή μου ότι ήμαρτώνση. Κύριε προσέ κατέφυγον, δίδαξόν με του πίντο θελημά σου ότι σύ ο Θεός μου. Ότι παρά σύ πηγή ζωής εν το φωτί σου οψώμεθα φως. Παράτινον το ελαιό σου της γινός που είσαι. Καταξίωσον Κύριε εν τη νυχτή ταύτη, αναμαρτήτους φιλεχθήνη μας. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά Σου εις τους αιώνας αμήν. Γέννητο Κύριε το ελαιό Σου εφημάς καθάπερ, ελπίσαμεν επί Σε. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά Σου. Ευλογητός η Δέσποτα, συνέτησον με τα δικαιώματά Σου. Ευλογητός η Άγιε, φώτισον με τις δικαιώμασή Σου. Κύριε το ελαιό Σου στον αιώνα, τα έργα των χειρών σου μη παρίδεις. Σι πρέπει ένος, σι πρέπει ύμνος, σι δόξα πρέπει. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Πιστεύω εις ένα Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης ορατών δε πάντων και αοράτων, και εις ένα Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων. Φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών, εκ Θεού αληθινού γεννηθέντα, ου ποιηθέντα, ομοούσιον το Πατρί διού τα πάντα γένετο. Τον διημάς τους ανθρώπους, και δια την ημετέραν σωτηρίαν, κατελθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ενανθρωπίσαντα. Σταυρωθέντα τα υπερημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και τα φέντα. Και αναστάντα τη τρίτη μέρα κατά τας γραφάς, και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός και πάλιν ερχόμενον με τα δόξης κρίνε ζώντας και νεκρούς ού της βασιλείας ού και εστε τέλος. Και εις το πνεύμα το Άγιον, το Κύριον, το Ζωοποιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συν Πατρί και Υιό συν προσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον το λαλήσαν διά των προφητών. Εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ ανάσταση νεκρών και ζωήν του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Άξιον εστίνος αληθώς, μακαρίζειν σε την Θεοτόκον, την αημακάριστον και παναμόμητον και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέραν των χερουβήμ και ενδοξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεών λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον, σε μεγαλύνομεν. Ναι, ανοίξω το στόμα μου και πληρωθήσετε πνεύματος και λόγων ερεύξω με τη βασιλή Δημήτρη και οφθήσω με
Πεδρός πανηγυρίζων και ασογηθόμενος ταύτης τα θαύματα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς Χριστού βιβλών εμψυχών εσφραγισμένην σε πνεύματι ο μέγας αρχάγγελος Αγνή Θεόμενος επεφώνηση χαίρε χαράς δοχείων διείς της προμήτωρος παραλυθήσετε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, αδάμε πανόρθωσης, χαίρε Παρθένε Θεόνυμφε, του Άγου είναι έκρωσης, χαίρε Πανάμωμε, το παλάτιον του μόνου βασιλέως, χαίρε θρόνε πύρινε του παντοκράτορος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγία Πνεύματι, ρόδον το αμάραντον χαίρε ημώνη, βλαστήσασα το μήλον το εύασμον χαίρε ητέξασα το σφραδιόν του μόνου βασιλέως χαίρε απειρόγαν με κόσμου διάσωσμα και νυν και αη και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν αγνίας της αγρισμα χαίρε δεις εκ του πτώματος ημών εξ ανέστη μεν χαίρε η διπνών κρίνων δεσποινά πιστους ευωδιάζων θυμία μα ευκόσμων μοίρων πολύτιμων τους ουσυγνωλόγους Θεοτό και ο ζώος και αυθονός πηγή θείασον συγκροτήσαντας πνευματικών στερέωσον και εν τη Θεία δόξη σου στεφανόν δόξης αξίωσον. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς στάχυνη βλαστήσασα των θείων ως χώρα ανήρωτος σαφώς χαίρε ψυχε τράπεζα άρτων ζωής χωρίσασα χαίρε τους όντως υδατός πηγή αγένωτος δεσποινά. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς λαμβάνεις των Μόσχων ηττακούσα των άμμων χαίρε της πιστής χαίρε αμνασκήσασα Θεού αμνών των έρωντα κόσμο παντός τα πτέσματα χαίρε θερμών ηλαστήριων. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι όρθρος φαϊνός χαίρε ημών των ήλιων φέρου.
σα Χριστόν, φωτός κατοικητήριον, χαιρέτος σκότος λύσασα, και του ζωφώδης δαίμονας ολοτελώς εκμειώσασα. Και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Χαίρε πηλημόνιν ο λόγος, διόδευσε μόνος ημόχλους και πύλας αδούδες πεινάτων το κόσμο. Καθημένος εν δόξη επί θρόνου θεότητος, εν εφέλη κούφη ήλθεν Ιησούς ο υπερθέος, τι ακυρά το παλάμι και διέσωσε τους κραυγάζοντας, δόξα Χριστέ, τη δύναμη σου. Υπέρ Αγία Θεότο και σώσον ημάς, εν φωνέσασματον πίστη, συμβόμεν πανύμνητε, χαίρε ποιον όρος και τετυρωμένον εν πνεύματι, χαίρε λιχνία και στα πνεύμανα φέρουσα το γλυκένον τα των ευσεβών αισθητήριον. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ηλαστήριον του κόσμου, χαίρε άχραντε δέσποινα, χαίρε κλίμαξ γήθεν, πάντα σαν ύψωσα σαχαρίτη, χαίρε η γέφυρα όντως η μετάγουσα, εκ θανάτου πάντας προς ζωή τους υμνούντας σε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ουρανό δωρεάν εξαλήφαντα, ακατανόητον βάθος ύψος αρήτων, απειρώγαμε δύσιμοι σε Θεόθημε. Και νυν και αΐ και εις
Κύριον πάντων και χαρά κόμμα και κροατέωμα και ιερών καταφυγιών. Εξαίσθη τα σύμπαντα επί τη Θεία δόξη σου σίγαρ απειρόγα με Παρθένε έσχεσεν μήτρα των επιπάντων Θεών και τέτοκας άκρονων Υιών πάσιν της ηλούσης εσωτηρία πραβεύοντων υπέρ Αγία Θεοτό και σώσον ημάς οδον οικίσασα ζωής χαίρε πανάμαμε η κατακλείσμου της αμαρτίας σώσας ακόσμων χαίρε Θεόν ύμφε άκουσμα και λάλημα φρικτών χαίρεν διέτοιμα του Δεσπότου της κτήσεως. Υπέρ Αγία Θεότων και σωσόν ημάς ισχύς και οχύρωμ ανθρώπων χαίρε άκραντε το απε αγιάσματος της δόξης νεκρός εις άνων νυμφών ολόφατε χαίρε των αγγέλων χαρμόνι Θεότο και σώσον ημάς πυρημορφων όχημα του Λόγου χαίρε δέσποινα εψυχε παράδεισε το ξύλον εν μέσω έχων ζωής των Κύριων αγλυκασμός ζωπή πίστη τους μετέχοντας και φθορά υποκύψοντας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι χρονημένης θέν Ιησού πιστός ανάβω ο μενσί χαίρε πόλης του Παμβασιλέως δεδοξασμένα και αξιάκουστα περί στον αιώνων να μην ευρύ χώρα σκύνομα του λόγου χαίρε άχραντε κόχλος ή των θείων Μαργαρίτην προαγαγούσα χαίρε πανθαύμαστε πάντων προς Θεόν καταλλαγή
των μακαριζόντων σε Θεότο και καστοτε την Θεία ταυτήν και πάντημον τελούντες εορτήν οι Θεοφρόνες της Θεομήτωρος δεύτε τας χείρας κροτήσομεν τον εξαυτίστε χθέντα Θεόν δοξάζοντες. Υπεραγία Θεότων και σώσον ημάς παστά απέσταξε φλογμόν πολύ θεΐας η λύσασα ο θερβόν ερσί χαιρε ο πόκος ο ένδροσος ον γεδεόν παρθένε προεθεάσα το δόξα Πατρί ψυχές εφραίνοντα
των πιστών σε δοξαζόντων. Υπεραγία Θεότων και σωσών ημάς, Ιατήρα των ανθρώπων νικήσασαν, χαίρε Θεόν ύμφε, ράβος ημυστική. Σώσον ημάς ρητορεύουσα, ουσθένη γλώσσα δέσποινα υμνολογήσεσε, υπέργαρτα σεραφή, υψώθης κοίσασα τον Βασιλέα Χριστόν, ον οικέτευε πάσης νυν βλάβης ρίσας θε, τους πιστός σε προσκυνούντας. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, ευφημίσα μακαριζόντα τα πέρατα και ανακράζηση χαίρεον τόμος ενώ δακτύλο εγγεγράτε Πατρός ο Λόγος Αγνή ον οικέτευε βίβλο ζωής τους δούλους σου καταγράψε Θεοτόκε. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν οικετεύομεν η δούλη σου και κλείνομεν γόνη καρδίας ημών, κλείνον το ουσου αγνή και σώσον τους θλίψες οι βυθιζομένους ημάς και συντηρήσον πάσης εχθρόν αλλοσεώς την συν πόλην Θεοτόκε. Πέδας ευαγής εν τη καμίνο ο τόκος της Θεοτόκου διεσώσα το τότε μεν τυπούμενος νυν δε ενεργούμενος την οικουμένην απάσαν αγύριψανούσαν των Κύριων υμνήτε τα έργα και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Υπεραγία Θεόδο και σωσόν ημάς νηδί των λόγων υπενδέξω των λάθων βαστάζοντα ευάστασας αλλά τι εξέθρεψας νευματί των τρέχοντας.
Και εις πάντα
μακάριστε, Θεότο και Αγνή, Άι Παρθενέ. Υπέρ Αγία Θεότο και σώσον ημάς, ίνασι πίστη, το χέρε κραυγάζομενη δια σου της χαράς μετοχή γενόμενη της αηδίου ρίσε ημάς πειρασμού βαρβαρικής αλώσεως και πάσης άλλης πληγής διαπλήθος κόρη παραπτώσεων επί ουσής βρωτής αμαρτάνουσιν. Υπέρ Αγία Θεότων και σώσον ημάς, όχθης φωτισμός, ημών και βεβαίωσης, όθεν βόμενση, χαίρε αστρονόμητων, εις αγών κόσμων μεγαλύλιων, χαίρε δεμ ανοίξασα την κεκλεισμένη αγνή, χαίρε στην επίρρηνε εισάγουσα εις την σώσον ημάς στόμεν ευλαβός εν οίκο Θεού ημών και εκβοήσομεν χαίρε κόσμου δέσποινα χαίρε Μαρία Κυρία πάντων ημών χαίρε ημών η άμαμος εν γυναίξη και καλή χαίρε σκεύος μοιρών το ακένωτον επίσε και νοθέν εις δεξάμενον. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγία Πνεύματι, υπεριστέρα, ή τον ελέημον από εκείσασα. Στον αιώνα να μην
Φύσε ο Θεός της κληρονομίας σου τας αμαρτίας ημών πάσας παραβλέπων νυν εις τούτο έχων εκδισοπούσαν σε την επί γης ασπόρωσε κυοφορήσασαν δια μέγα ελέος θελήσαντα μορφωθήνε Χριστέ in the
νύμφε. Δραμώντες ως προσποιμένα θεωρούσι τούτον ως άμνον άμμωμον εν τη γαστρή Μαρίας βοσκηθέντα ειν υμνούντες υπόν. Χαίρε άμνου και επιμένος μήτυρ, χαίρε αυγή λογικών προβάτων, χαίρε ορατών εχθρών αμυντήριων, χαίρε παραδείσου θυρών ανοικτήριων, χαίρε ότι τα ουράνια συναγάλλεται τη γη, χαιρεότητα επίγεια συγχωρεύει ουρανής. Χαίρε των Αποστόλων το ασήγητον στόμα, χαίρε των αθλοφόρων το ανίκητον θάρσος, χαίρε στερών της πίστεως έρισμα, χαίρε λαμπρών της χάριτος γνώρισμα, χαίρε δίσε γυμνό Θεοάδης, χαίρε δίσε νεδίθι με δόξαν, χαίρε νύμφη ανύμφευτε. Τούτου οικολούθησαν έγλοι και ως λίχνων κρατούντες αυτών, δι' αυτού ηρεύνων κρατεών άνακτα και φτάσαντες των άφθαστων εχάρισαν αυτόν βόντες. Αλληλούια. Παρθένου, τον πλάσαν τα χειρί τους ανθρώπους και δεσπότη νοούντες αυτών, ή και δούλου έλαβε μορφήν
έσπευσαν τις δόρεις θεραπεύσε και βοήσε τη ευλογημένη. Χαίρε Αστέρος αδίτου μήτυρ, χαίρε Αυγή μυστικής ημέρας, χαίρε της απάντης την κάμινον σβέσασα, χαίρε της Τριάδος τους μίστας φωτίζουσα, χαίρε τύραννων απάνθρωπων εκβαλούσα της αρχής, χαίρε Κύριον φιλάνθρωπων επιδείξασα Χριστόν. Χαίρε η της βαρβάρου λυτρωμένη θρησκείας, χαίρε η το βορβόρου λυτρωμένη των έργων, χαίρε πυρός προσκύνησιν πάυσασα, χαίρε φλογός παθών απαλάτουσα, χαίρε πιστών οδηγές σοφροσύνης, χαίρε πάσων γενεών εφροσύνη, χαίρε νύμφη ανύμφευτε. Χαίρε υπέστρεψαν εις την Βαβυλώνα, εκτελέσαντες σου των χρησμών και κηρύξαντες σε των Χριστών άπασιν, αφέντες τον Ηρώδην ως Ηρώδη μη δω τα ψάλιν. Αλληλούια. Εδίωξας του ψεύδους στο σκότος, τα γαρίδωνα ταύτη σωτήρ, μη εν εγκατάσου την ισχύν πέπτωκεν. Ή τούτον δεριστέντες ευών προς την Θεοτόκον. Χαίρε ανόρθωσης των ανθρώπων, χαίρε κατάπτωσης των δαιμόνων, χαίρε της απάτης την πλάνην πατήσασα, χαίρε των ειδόλων, των δόλων ελέγξασα. Χαίρε θάλασσα, ποντίσασα φαραώ των νογητών,
και ρε πέτρα υποτίσσασα τους διψώντας την ζωή. Χαίρε πύρνε στήλε οδηγών τους εν σκότη, χαίρε σκέπη του κόσμου πλατιτέραν εφέλης. Χαίρε τροφή του μάνα διάδοχε, χαίρε τρυφής Αγία διάκονε, χαίρε η γη της επαγγελίας, χαίρε εξίδραη μέλη και γάλα, χαίρε νύμφη ανύμφευτε. Επεδόθησος βρέφος αυτό, αλεγνώσεις του τον και Θεός τέλειος. Διόπυρ εξεπλάγη σου την άρρητον σοφίαν κράζων. Αλληλούια. Απαρχάς της φύσεως. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθανάτως ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθανάτως ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθανάτως ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αΐ και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε ηλάστητη τες αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημών. Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, εν και εν το όνοματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αΐ και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσιμην σήμερον
και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών. Και μη είσαι ενέγγιση μας εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ως απαρχάς της φύσεως, το φυτουργό της κτήσεως, η οικουμένη προσφέρει Συ, Κύριε, τους θεοφόρους μάρτυρες. Τες αυτόν και εσύ εν ειρήνη βαθία την εκκλησίαν σου, διά της Θεοτόκου συντήρησον πολύ έλε. Κύριε λέησον, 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 Κύριε λέησον. Κύριε λέησον, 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 Κύριε λέησον. Ο εν παντί καιρό και πάση ώρα, εν ουρανό και επί γης, προσκυνούμενος και δοξαζόμενος Χριστός ο Θεός, ο μακρόθυμος, ο πολυέλεος, ο πολυεύσπλαχνος, ο τους δικαίους αγαπών και τους αμαρτωλούς ελεών, ο πάντας καλών προσωτηρίαν, δια της Ευαγγελίας των μελών των αγαθών, αυτός, Κύριε, πρόσδεξε και ημών εν τη ώρα ταύτη τα συνδεύξεις και ήθινον την ζωήν ημών προς ασεντολά σου, τας ψυχάς ημών αγίασον, τα σώματα άγνησον, τους λογισμούς διόρθωσον, τα σενίας κάθαρον, και ρίσε ημάς από πάσης θλίψεως, κακών και οδύνης. Τύχησον ημάς Αγίοι σου Αγγέλης, είναι την παρεμβολή αυτών φρουρούμενη και οδηγούμενη, καταντήσομενη στην ενότητα της πίστος και στην επίγνωση της απροσίτου σου δόξης, ότι ευλογητός ή εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την τιμιωτέραν των χερουβήμ και εν δοξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος των λόγων τ' ακούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν εν ονόματι Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. Ο Θεός εκτηρήσε ημάς και ευλογήσε ημάς, επιφάνε το πρόσωπο αυτού εφ' ημάς και ελεήσε ημάς. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, και σώσον ημάς Παναγία Παρθένε, άσπηλε, αμόλυντε, αφθορεάχραντε, Άγνη Παρθένε Θεόν ύμφε δέσποινα, η Θεόν λόγων της ανθρώπης, τη παράδοξα σου κύση ενώσασαν και την άποστησαν φύση του γένους ημών, της ουρανής συνάψασαν. Ή των απελπισμένων μόνη ελπής και των πολεμουμένων βοήθεια, η έτοιμη αντίληψης των εις προστρεχόντων και πάντων των χριστιανών το καταφύγιον, μη βδέληξη με των αμαρτωλών, τον εν αγί, τον εσχρής λογισμής και λόγης και πράξεσιν, όλων εμ' αυτόν αχριώσαντα, και τη των ειδωνών του βίου ραθυμία γνώμη δούλων γενόμενων. Αλλός του φιλανθρώπου Θεού μήτυρ, φιλανθρώπος πλαχνίσθητη, επεμή το αμαρτωλό και ασώτο, και δέξε μου την έκρη παρών χειλαίων προσφερομένη συνδέηση και των σωνιών και ημών δεσπότην και κύριων. Τη μητρική σου παρησία χρωμένη δυσόπισον, ή να
ανοίξει καμιή τα φιλάνθρωπας πλάχνα της αυτού αγαθότητος και παρηδών μου τα αναρρύθμιτα πτέσματα επιστρέψει με προς μετάνοια και των αυτού εντολών εργά την δόκιμον αναδείξει με και πάρε σώμια ή ως ελεημόν και συμπαθείς και φιλάκαθος εν μεν το παρόν τη διβιό θερμή προστάτης και βοηθός τας των εναντιών εφόδους αποτυχίζουσαν και προς σωτηρίαν καθοδηγούσαμε. Και εν το καιρό της εξόδου μου την άθμια μου ψυχήν περιέπουσα και τα σκοτεινά όψεις των πονηρών δαιμόνων πόρο αυτής απελάβνουσα. Εν δε τη φοβερά ημέρα της κρίσεως της αιωνίου μεριωμένη κολάσεως και της απορρίτου δόξης του Σουΐου και Θεού ημών κληρονόμων με αποδεικνύουσα εις και τύχη μη δέσποινα της εις μεσητείας και αντιλήψεως χάριτι και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού του Κυρίου και Θεού και Σωτήρας ημών Ιησού Χριστού. Προσύπνον απιούσιν ανάπαυσιν σώματος και ψυχής και διαφύλαξον ημάς από του ζωφερού ύπνου της αμαρτίας και από πάσης σκοτεινής και νυκτερινής ειδηπαθίας. Παύσον τα σωρμάς των παθών, σβέσον τα πεπειρωμένα βέλη του πονηρού, τα καθημών δολή
κινούμενα. Τας της αρκώσιμων επαναστάσεις καταστηλών και πανγεώδες και υλικών ημών φρόνημα κοίμησον. Και δώρησε ημίν ο Θεός γρήγορον νουν σοφρόν λογισμόν καρδίαν νύφουσαν ύπνον ελαφρών και πάσης σατανικής φαντασίας απειλαγμένων. Διανάστησον δε ημάς εν το καιρό της προσευχής εστηριγμένους εν τες εντολές σου και την μνήμη των σών κρημάτων εν εαυτής απαράθραυστον έχοντας, πανήχιον ημίν την συν δοξολογίαν, χάρισε εις το ημνήν και ευλογήν και δοξάζειν το πάντημον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπερένδοξε, αϋπάρθενε, ευλογημένη Θεοτόκε, προσάγαγε την ημετέραν προσευχήν το Υιό σου και Θεό ημών και αίτησε να σώσει διά σου τας ψυχάς ημών. Η ελπής μου ο Πατήρ, καταφυγή μου ο Υιός, σκέπη μου το Πνεύμα το Άγιον, τριάς Αγία δόξα σοι. Την πάσαν ελπίδα μου είσαι Θεός ημών, τις πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτομητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, ηγεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Πατήστου Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίους Πατέρων ημών Μεγάλων Ιεραρχών και Οικουμενικών Διδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Χρυσοστόμου, του Εναγίης Πατρός Σιμών Νικολάου Αρχιεπισκόπου Μύρων της Δικίας του Θεματουργού, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, των Ερχερσόνη Πατέρων ημών, όν τιμή με επιτελούμεν και πάντων στον Αγίων,
Ελέησε και σώσε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Ο πρώτος στίχος των χαιρετισμών απόψε, αδελφοί μου, ήταν «Χαίρε αμνού και ποιμένος μήτυρ». Τι παράδοξα πράγματα πράγματι μας παρουσιάζει η Εκκλησία μας. Δηλαδή το ίδιο πρόσωπο να είναι αρνή, αλλά να είναι και ποιμένας. Και αυτό το βλέπουμε από Παλαιά Διαθήκη ακόμα, όπου ο προφήτης Ισαΐας μας λέγει ως πρόβατον επισφαγήν ίχνη και ακόμη όταν τελειώνει η περίοδος της Παλαιάς Διαθήκης και αρχίζει η περίοδος της Νέας Διαθήκης, πάλι ο Ιερός Χρυσόστομος μας λέγει, ο Ιερός Ιωάννης ο Πρόδρομος, συγγνώμη, μας λέγει «Είδε ο αμνός του Θεού, ο σφαγιαστής αμνός του Θεού, ο αίρον την αμαρτίαν του κόσμου», που εμείς μεταλαμβάνουμε το Πανάγιον αίμα του και αποπλύνουμε τις αμαρτίες μας. Αλλά και ως ποιμήν ο Ιησούς έδειξε την ιδιότητά του και μάλιστα όταν ο προφητάναξης Δαβίδ λέγει «Οι νατοί εφρίαξαν έθνη και λαοί εμελέτησαν κενά, τι λύσαξαν όλοι», λέει, «εναντίον του προσώπου του Ιησού Χριστού». Παρακάτω λέγει «Ποιμανείς αυτούς εν ράβδο σιδηρά». Ώστε λοιπόν ο ποιμένας και αρνή. Και ο ποιμένας τι κάνει? Τρέχει να σώσει το πρόβατο, να μην το φάει ο λύκος, να το βάλει μέσα στη μάντρα για να σωθεί. Αυτό έκανε και ο Κύριος. Ήλθε, ζητήσε και σώσε το απολωλός. Ήρθε να ζητήσει τον καθένα από εμάς και να μας πάρει. Από το χέρι θα έρθει, αν μου επιτρέπετε αυτή η φράση, και να μας βάλει μέσα στη μάντρα του, μέσα στην εκκλησία του, εκεί θα είμαστε πάντα ασφαλείς από τους βαρύς λύκους που λιμένονται τα πρόβατα της εκκλησίας καθημερινά στην κοινωνία. Μα υπάρχουν λύκοι σήμερα? Τότε μπορεί να ήταν ελιμένοντο η λύκη την εκκλησία. Υπάρχουν σήμερα? Αστεία πράγματα. Σήμερα κι αν υπάρχουν λύκοι βαρύς έχουν πέσει επάνω μας. Γι' αυτό ανάγκη να καταφύγουμε για να σωθούμε στη μάντρα που λέγεται εκκλησία. Ας το προσπαθήσουμε και να μην έχουμε καμιά αμφιβολία, γιατί ο Κύριος μας είπε το αρνί που θα μπει στη μάντρα εισελεύσετε και εξελεύσετε και νομήν ευρύσει. Θα βρει τα απαραίτητα και για την παρούσα αλλά και για τη μέρα σας ζωή. Oh.
Καλησπέρα σας και καλό υπόλοιπο μεγάλη Τεσσαρακοστής. Κάνουν αγώνα.